I love cheese. We all love cheese, and Greece is literally a paradise with an ancient tradition in dairy farming and cheese making. Given the country's mountainous terrain, local milk production is largely focused on sheep and goat milk, preserving flavors and methods that have been developed over centuries. Let's explore the vast tradition of certified Greek dairy products and discover some of the most exciting cheeses. Βρισκόμαστε στην Κο, ένα νησί που συνδυάζει κοσμοπολίτικες παραλίες, πλούσια γαστρονομία και ιστορία. Είναι το νησί του Ιπποκράτη που θεωρείται πατέρας της ιατρικής. Η ενδοχώρα του νησιού είναι καταπράσινη και τα ορεινά της χωριά, όπως η Ζία, προσφέρουν υπέροχη θέα προς το Αιγαίο πέλαγος. Παραδοσιακά ταβερνάκια προσκαλούν τους επισκέπτες να ανακαλύψουν τις γεύσεις της Κο. Ένας από τους γαστρονομικούς θησαυρούς του νησιού είναι το κρασοτήρι ή τυρί της Πόσιας. Πρόκειται για ένα ιδιαίτερα αρωματικό τυρί που οριμάζει μέσα σε ινολάσπη ή πόσια, όπως ονομάζεται από τους ντόπιους. Νίκο, θα ξεκινήσω με την εξής ερώτηση. Τι καλό παράγει η Κος? Λέγανε ότι όσα παράγει η Κος δεν παράγει η Αίγυπτος. Παράγει κρασιά, σταφύλια, σιτηρά, πολύ ωραίο μπέλι, ελιές. Το τελευταίο πιστοποιημένο προϊόν που έχουμε τα τελευταία 6-7 χρόνια είναι το κρασοτήρι της Κο, το οποίο έχει γίνει πολύ γνωστό. Από τι γάλα? Είναι από εγωπρόβιο γάλα. Το βάζουμε στον ήλιο, στεγνώνει να φύγουν τα υγρά και κατόπιν το βάζουμε στο κρασί. Ποια είναι η περίοδος που παράγεται το κρασοτήρι από την Κο? Συνήθως είναι όταν αρμέγουν το γάλα, δηλαδή από ξέρω, Μάρτιο μέχρι Ιούλιο. Πώς σερβίρεται εδώ στο νησί το κρασοτήρι συνήθως? Το κρασοτήρι παλαιότερα ήταν ένα απλό τυρί το οποίο το τρώγαμε ομό. Το κρασοτήρι με ελιές τσακιστές, πράσινες και με παξιμάδι. Αυτό ήταν μια ωραία συνήθεια για το πρωινό. Σήμερα τι συνταγή θα μας κάνετε? Σήμερα θα κάνουμε μια απλή συνταγή, μια σαλάτα. Πάμε να δούμε τα υλικά ένα-ένα. Έχουμε τη ρόκα, έχουμε την ντομάτα της Κο, το βεργάκι που λέμε. Εδώ έχουμε τα καπαρόφυλλα, εμείς το έχουμε σε βλαστό. Και θα βάλουμε και τις χαμάδες. Ντόπιο ελαιόλαδο, ξύδι, ρίγανη και βάζουμε και φύλλο από δυόσμο. Πώς ξεκινάμε? Να κόψουμε τα παξιμέδια στη μέση. Λίγο να έχουμε εδώ πέρα από την ντομάτα. Να πάρω ντομάτα? Ναι. Τώρα βάζουμε τα καπαρόφυλλα, μπράβο. Αυτά εσύ τα έχεις μαζέψει? Εγώ είναι δικά μου αυτά. Ελαιόλαδο από την Κο, ποικιλία. Κορονέικι με μια ποικιλία τοπική που λέγεται σακέλι. Ξύδι. Θα τα βάλω και αυτά πάνω έτσι. Ναι. Να πάρει ζωντάνια λίγο φρεσκάδα και άρωμα. Φρεσκάρουμε λίγο, μπράβο. Παξιμάδια βάλαμε. Βάλαμε, θα βάλουμε κι άλλα μετά να κατέψουμε. Ωραία. Θα βάλουμε και τις ελίτσες εδώ. Και τώρα, μας μένει να βάλουμε το τριμμένο κρασοτήρι. Το τυράκι όσο μένει στην πόσα, δηλαδή στην ενολάσπη, οριμάζει και σκουραίνει το χρώμα εξωτερικά. Πόσο καιρό οριμάζει? Για οριμάζει. να έχουμε δηλαδή πιστοποιημένο κρασοτήρι Κο. Περίπου 3 μήνες νομίζω είναι αρκετά. Πάμε να δοκιμάσουμε τι φτιάξαμε. Θέλω να μου πεις τον τίτλο της σαλάτας. Σαλάτα του σωτήρι με κρασοτήρι. Θα βάλουμε και λίγο κρασοτήρι. Το κρασοτήρι κάνει τη διαφορά τελικά. Το κρασοτήρι είναι πάρα πολύ ωραίο. Οι πρώτες ύλες είναι φανταστικές. Αυτό είναι και το μυστικό. Πρώτες ύλες να είναι αλφα. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στην Ανατολική Κρήτη και κατευθυνόμαστε στη Ζάκρο του νομού Λασιθίου. Ένα μικρό χωριό γεμάτο ιστορία, φυσική ομορφιά και σημαντικά αρχαιολογικά ευρήματα. Είναι χτισμένη σε ένα καταπράσινο τοπίο με ελαιώνες και αμπελώνες που θρέφονται από τα νερά της πηγής της Ζάκρο,
μία από τις σημαντικότερες πηγές γλυκού νερού στην Ανατολική Κρήτη. Λίγο νοτιότερα, ο Ξερόκαμπος με τους μικρούς και διαφορετικούς κολπίσκους του είναι από τις πιο ξεχωριστές παραλίες του Λασιθίου. Καθώς εξερευνούμε την Κρήτη, συνεχίζουμε προς τον νομό Ηρακλείου για να ανακαλύψουμε έναν ακόμα γευστικό θησαυρό της. Την ξινομυζήθρα Κρήτης Pop. Ένα μοναδικό κρεμώδες τυρί από αιγοπρόβιο γάλα. Σήμερα θα το δοκιμάσουμε σε μια παραδοσιακή στριφτή πίτα της Κρήτης. Λοιπόν, Ευαγγελία, ήρθε η ώρα. Για την ξινομυζήθρα Κρήτης Pop. Είναι η μόνη ξινομυζήθρα η πιστοποιημένη. Ναι. Και η συνταγή σήμερα ποια είναι? Η συνταγή είναι σαρικόπιτες με ξινομυζήθρα και μέλι. Ωραία, πάμε να δούμε τα υλικά. Θα χρειαστούμε νερό, Ωραία. ελαιόλαδο, ρακί, αλάτι, λεμόνι, αλεύρι και φυσικά ξινομυζήθρα Κρήτης Pop. Για το σερβίρισμα έχουμε μέλι, σουσάμι, κανέλα. Εξαιρετικά. Πώς ξεκινάμε? Θα ανακατέψουμε τα υγρά στο μπολ και μετά θα προσθέσουμε λίγο αλάτι και το αλεύρι. Και θα ζυμώσουμε να έχουμε μια μαλακή, εύπλαστη ζύμη. Τώρα είναι έτοιμο, θα το σκεπάσουμε και θα το περιμένουμε το λιγότερο μισή ώρα. Έχει περάσει καμιά ωρίτσα. Θα πάρουμε τώρα το ζυμάρι μας σε αλευρωμένο πάγκο. Ωραία. Για να έχουμε ξινομυζήθρα, τι πρέπει να έχουμε οπωσδήποτε? Η σπιτική παρασκευή της ξινομυζήθρας γινόταν από τη γλυκιά μυζήθρα, από τον ανθότυρο, τον οποίο ζυμώνανε για 2-3 μέρες, τον βάζανε σε κουρούπια, ήταν πολύ πιο αψιά σε γεύση από τη σύγχρονη. Τη ζυμώνανε και την αφήναν να οριμάσει πάρα πολλούς μήνες. Τη φτιάχναν την περίοδο της Μεγάλης Σαρακοστής, πριν από το Πάσχα, τότε που νηστεύαν και μαζεύαν τα γάλατα. Τις πρώτες, λέει, τις ανοίγαν το 15 Αύγουστο και τις άλλες τις απόκριες. Θα κόψουμε λωρίδες. Λοιπόν, βάζω τώρα σε κάθε λωρίδα λίγη μυζήθρα, ανάλογα και με το πλάτος της λωρίδας. Σκεπάζουμε με τη μια μεριά του φύλου. Και το πατάμε. Ναι, το πατάμε. Νεράκι. Νεράκι για να κολλήσει η άλλη πλευρά. Το σηκώνουμε έτσι. Και το στρίβουμε σαν σαρίκι. Εξού και το όνομα. Να δοκιμάσουμε τώρα. Καλά, εννοείται. Θα τις αφήσουμε να τις κοιτάμε. Θα βάλουμε θυμαρίσιο κρητικό μέλι. Θα βάλουμε κανελίτσα. Ζεστές τρώγονται, είπαμε. Ναι, ναι. Πεντανόστιμη σαρικόπιτα Ευχαριστώ. με ξινομυζήθρα Κρήτης. Κρήτης. Pop. Pop. Ευαγγελία μου, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.